Εντάξει. Είπε την αλήθεια. Πάμε. Δεν πειράζει, Αλέξανδρε, δεν πειράζει. Τώρα θα σταματήσω όλοι δεν συμβεί. Το ένα γέλιο, ποιος είναι? Ωραίο ρε. Άσε να σκάσει! Δώσε πάσα ρε! Καλό! Μαργαρίτα, τώρα πάει και για απευθείας, έτοιμη. Ω, μπράβο! Μπράβο ρε, μπράβο! Μπράβο ρε! Πολύ καλό. Άλλο ένα. Πέντε. Πάμε. 6. 7. 8. Πάμε. Έλα, άλλο ένα έχεις. Έλα, κουράστηκες, πάμε. Χέρια, μπρος πίσω τα πόδια σου. Μπρος πίσω τα χεράκια, βάλε την... Έλα, έτσι, μπράβο. Ψηλά το γόνατο στο πόδι. Μπράβο, έλα, 10. Πάμε, δούλεψε, χέρια, πόδια. 5, έλα, 3, 2, 1. Γρήγορα, χέρια, πόδια.